Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Είμαι απέρατα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να τα παίρνετε επί προσωπικού, τόσο πολύ τουλάχιστον. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ κάποιους από εσάς που μου γράφετε ότι είναι σαν προσωπικό. Ίσως έχουμε μία διαφορετική πνευματική επικοινωνία. Σε κάθε περίπτωση, εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Σε κάποιον λείπεις πολύ. Σε ποιον και γιατί. Γιατί θα γίνει κάτι, θα αλλάξει κάτι ή έτσι άντε. Μόνο απλά λείπεις. Λοιπόν, επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, ροζ χαλαζί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε σε ποιον λείπεις πολύ. Πώς δίπλωσε ρε παιδιά τώρα αυτή η κάρτα, μας τα αλήθεια δεν ξέρω. Λοιπόν, και πάνω κιόλας, οπότε δεν μπορούσα να μην τη δω. Θέλω δεν θέλω. Ένας δύσκολος υπότης είναι εδώ παιδιά, πολύ δύσκολος γιατί είναι πολύ, πώς να τον πω δεν ξέρω τώρα, αναμπομπούλας είναι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Αέρας, ξεκάθαρα, ταχύτητα, παιδιά, ταχύτητα. Έχει τόσο πολύ έντονη ταχύτητα που προκαλεί και ακόμα και εκνευρισμό. Βεβαίως κάποιες φορές δεν ξέρω, μπορεί αυτό το μήνυμα να είναι ότι κάποιος θεωρεί ότι έχει γίνει μια αδικία. Μπορεί εσείς να θεωρείτε ότι έχετε αδικηθεί. Γιατί η αλήθεια είναι ότι επειδή έχουμε σπαθιά και τα σπαθιά πάντοτε εστιάζουν στη λογική, στην ηθική, στη δικαιοσύνη, και αυτός ο υπότης, η αλήθεια είναι ότι προσπαθεί κάποιες φορές και λύσεις να βρει, αλλά και να αποκαταστήσει αδικίες, γιατί έχει πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου. Εγώ εύχομαι αυτό να είναι το μήνυμα καλύτερα, γιατί έτσι είναι, όπως σας είπα, λίγο αναμπομπούλας, μπορεί να φέρει έντονο στρες και πίεση. Οπότε δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Εδώ τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε, καταπληκτική κάρτα βάσης, είναι η Βασίλισσα Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό, είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι στήριγμα για τους ανθρώπους της, για τους αγαπημένους της. Είναι ρεαλίστρια, δεν της αρέσει έτσι το υπερβολικό συναίσθημα όλα αυτά, προτιμάει να φροντίζει τους ανθρώπους με πρακτικούς τρόπους. Και βεβαίως σε κάποιους από εσάς μπορεί να στέλνει το εξής μήνυμα. Φροντίζεις αρκετά τον εαυτό σου, το σώμα σου, τη διατροφή σου, τη γυμναστική σου, οτιδήποτε αφορά το φυσικό κόσμο και εσάς προσωπικά βέβαια έτσι. Λοιπόν, γιατί αυτή η βασίλισσα θέλει να είναι καλά, θέλει να έχει καλή οικονομική κατάσταση και όταν δεν την έχει πάντα την επιδιώκει. Σε κάθε περίπτωση έχετε μια εξαιρετική κάρτα βάσης. Μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να δηλώνει κατάσταση, έτσι. Ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, καλά οικονομικά, όλα τα καλύτερα. Ορίστε και ζευγάρι έχουμε ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ, πω. Λοιπόν, εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε τον υπότη κούπα.
ο οποίος υπό τη σκούπα είναι, παιδιά, πολύ κυκλοθυμικός, έτσι, δηλαδή τη μία μπορεί να σε κοιτάζει μέσα στα μάτια ξελιγωμένος, συγχωρέστε μου την έκφραση, πολύ ερωτευμένος, ας το πω έτσι, και με την άλλη στιγμή να χάνεται, να πέφτει σε μια μελαγχολία. Οκ, οι κούπες τα έχουν αυτά, γιατί ανήκουν στο στοιχείο του νερού και το νερό πάντα έχει ροή. Όμως έχει και πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες στη θετική του μορφή. Γιατί είναι ρομαντικός, γιατί είναι τρυφερός, έτσι, γιατί υπερασπίζεται πάντα αυτό που αγαπά, ακολουθεί το δρόμο της καρδιάς του. Μάλιστα, ο Πανάτος και ο Αυτοκράτορας, παιδιά, τι γίνεται εδώ με εσάς σήμερα, τι γίνεται? Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Ένας χαμός γίνεται, βέβαια μπορεί να έχουμε εδώ αυτό το ζευγάρι και στη μέση ότι είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι. Αν όμως ισχύει όλο αυτό, τότε γιατί να είστε εδώ να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα που λέει ότι σε κάποιον λείπεις πολύ? Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Αστρολογική αντιστοιχεία είπαμε με το ζώδιο του Κρυού. Ένας άνθρωπος ο οποίος βάζει μπροστά τη λογική είναι το αντίθετο του υπότι εδώ, κούπα. Τη λογική, θέλει όλα να είναι τακτοποιημένα, σε τάξη, έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, διεκδικεί πάντοτε αυτά που του ανήκουν, αυτά που θέλει, βάζει στόχους, τους πετυχαίνει και γενικά είναι μια κάρτα μεγάλης δύναμης και επιτυχίας επίσης, να ξέρετε. Okay. Α, καλά. Όλες τις φιγούρες θα ανοίξουμε στο δικό σας άνοιγμα, παιδιά. Τι γίνεται εδώ? Μα χαμός γίνεται. Λοιπόν. Okay. Παιδιά, εδώ βλέπω ότι... έχω και το ζώδιο της Παρθένου τώρα εδώ. Και το ζώδιο των Διδύμων επίσης. Και το ηθικό δίλημμα έχω. Και για κάποιους εδώ αυτός ο άνθρωπος που του λείπεται πάρα πολύ, ανεξαρτήτως από τις πρώτες ενέργειες, παιδιά, έτσι, αυτές είναι κάποιες πρώτες πληροφορίες που μετέφερα. Εδώ τώρα έχουμε περάσει το κανονικό μας άνοιγμα. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός που του λείπεται πολύ, υπάρχει περίπτωση, για όσους από εσάς αφορά αυτό που θα πω, να ήταν μία παράλληλη σχέση. Ο άνθρωπος αυτός να έχει οικογένεια, να ξέρετε ότι σας θέλει πολύ, έτσι, ερωτικά σας θέλει πάρα πολύ. Όμως, ξεκάθαρα βλέπω ότι έχει επιλέξει την οικογένειά του ή της, για τους κυρίους της παρέας. Τώρα, από εκεί και πέρα, για να δούμε. Παιδιά, έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα και ψάχνει να βρει τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σας. Το θέλει πάρα πολύ. Αλλά υπάρχει μια γυναίκα που σας παρακολουθεί, δηλαδή, και να μην σας παρακολουθεί κυριολεκτικά, έτσι, ενισχύεται η ερμηνεία που είπα για την παράλληλη σχέση, ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, οπότε εκεί έχουμε πάρα πολύ μεγάλα εμπόδια, το καταλαβαίνετε. Και δεν βλέπω έτσι, βλέπω ξεκάθαρα ότι έχει και συναίσθημα και πάθος, αλλά δεν βλέπω να έχει την, προς το παρόν τουλάχιστον, θα δούμε. Ας μην πω τίποτα τώρα. Ας ανοίξουμε γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο, αρχικά. Έχω πει πολλές φορές, θα το ξαναπώ, ότι εάν σας ταιριάζει η ιστορία, θα μένετε στην ιστορία. Μπορεί να μην ταιριάζουν τα ζώδια. Μπορεί να μην ταιριάζουν τα γράμματα. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Σημασία έχει να σας ταιριάζει η βασική ιστορία. Εντάξει.
Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Όμικρον, πι, γάμα, κάπα, ξι, ωμέγα και θήτα. Αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε. Να δούμε αν θα έχουμε καμία ανατροπή. Να δούμε τι θα γίνει. Θα τον βρει τον τρόπο αυτόν να επικοινωνήσει μαζί σας ή όχι. Για να δούμε. Wow. Εντάξει, από τις μεγαλύτερες ανατροπές που έχουμε δει σε άνοιγμα, παιδιά. Από τις μεγαλύτερες ανατροπές. Θα βρει τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σας, παιδιά. Είστε πολύ σημαντικοί, σημαντικός στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Σίγουρα θα βρει τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σας. Και σύντομα. Και σύντομα. Γιατί τώρα ακριβώς ημερομηνία δεν μπορώ να σας δώσω. Απλώς ζήτησα διευκρινιστική κάρτα για να δω αν όντως πραγματικά, δηλαδή έχω πολύ δυνατή επιβεβαίωση εδώ, με 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Όμως ήθελα και έξτρα επιβεβαίωση. Και όταν έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, η φωτιά έχει και ταχύτητα. Πολύ, να τον βλέπετε εδώ αυτόν τον υπότι, έτσι, τρέχει, χαμός, δεν τον πιάνει κανείς. Λοιπόν, γι' αυτό σας είπα και σύντομα κιόλας θα έχετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο. Έχουμε εδώ και το ζώδιο του τοξότη, οπότε κάποιοι έχετε να περιμένετε επικοινωνία από κάποιον άνθρωπο που προς το παρόν τουλάχιστον δεν μπορείτε να είστε πραγματικά ουσιαστικά μαζί, γιατί τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που βλέπω εδώ στις κάρτες, αυτός ο άνθρωπος είναι σε γάμο. Και επίσης εμφανίστηκε και μία γυναίκα που παρακολουθεί τα πάντα, άρα καταλαβαίνετε, είναι έτσι γύρω-γύρω υπάρχει το σειρματόπλεγμα. Παρόλα αυτά, η μεγάλη ανατροπή θα γίνει, έτσι μας λένε οι καρτούλες μας, και θα έχετε επικοινωνία σίγουρα και δεν αποκλείεται να έχετε και συνάντηση. Όσοι έχετε και χιλιομετρική απόσταση μεταξύ σας, δεν αποκλείεται και να έρθει ή να πάτε, δεν ξέρω. Έτσι, γιατί οι υπότες είναι και ταξίδια. Ό,τι και αν είναι για καλό, με το καλό να ορίσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε σε ποιον λείπεις πάρα πολύ. Κάρτα βάσης, πάρα πολύ δυνατή κάρτα, μεγάλη αρκάνα, είναι ο μάγος. Και έχω να σας πω τα εξής, ασχέτως, έτσι, με το τι θα δούμε στο άνοιγμα, ασχέτως με το άνοιγμα που θα κάνουμε, γιατί για μένα το πιο σημαντικό απ' όλα, έτσι, μέσα από τις κάρτες ταρό, είναι να γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας, τις δυνάμεις μας, τις αδυναμίες μας, αυτά. Είναι τα πιο σημαντικά για μένα. Τώρα, εδώ, με αυτή την κάρτα που είναι κάρτα βάσης, σε κάποιους από εσάς, εγώ σε όλους το εύχομαι, έτσι, σας λέει η κάρτα ότι έχεις τη δύναμη να έχεις τις ικανότητες, έχεις όλα τα εργαλεία στα χέρια σου, να δημιουργήσεις ή να καταστρέψεις.
και έχεις και τη σοφία να επιλέξεις σωστά στην κάθε περίπτωση τι είναι αυτό που πρέπει να κάνεις. Οποιαδήποτε δημιουργική δουλειά, να ξέρετε ότι υποστηρίζεται πάρα πολύ όταν έχουμε αυτή την κάρτα. Είναι μια πολύ πολύ δυνατή κάρτα, έχει τον αριθμό 1 στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό και είναι αυτή η βαθιά συνειδητοποίηση των δυνατοτήτων μας. Και βεβαίως φέρνει ορίμανση σκέψης, είναι η στιγμή που οι σκέψεις αρχίζουν να παίρνουν σάρκα και οστά, αρχίζουν να γίνονται, να τις βλέπουμε μπροστά μας, να γίνονται. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ δυνατή κάρτα και με πολύ ωραία μηνύματα. Για να δούμε παρακάτω. Μα τι γίνεται σήμερα με τους ερωτευμένους, παιδιά. Χαίρομαι πολύ εγώ γι' αυτό, να ξέρετε. Λοιπόν, ακόλουθο σκούπα, εσείς είστε ερωτευμένοι. Πολύ πιθανό να είστε και καλά το κάνετε. Λοιπόν, όμως εδώ, επειδή είναι κάτι καινούριο, έτσι, θέλει υπομονή εδώ. Θέλει υπομονή γιατί έχουμε κούπες, έχουμε ροή. Άρα μπορεί να έχουμε στραμπανεβάσματα, γιατί ο συγκεκριμένος ακόλουθος έχει συνδεθεί με τον εφηβικό έρωτα. Εντάξει, ό,τι καινούριο θέλει και την υπομονή του. Σωστό γι' αυτό. Καταπληκτικό. Επειδή δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα στα ανοίγματα, δηλαδή ανοίγω διαρκώς φιγούρες στις πρώτες ενέργειες, εδώ που διαβάζω τα πρώτα. Οκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα βασιλιά των ράβδων. Ο βασιλιάς των ράβδων έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Πολύ δυναμικός είναι αυτός ο βασιλιάς. Είναι και ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες. Έχει πάθος, έχει ένταση, είναι δημιουργικός, είναι ηγέτης, είναι πολύ σούπερ. Θέλει προσοχή φυσικά στις σχέσεις. Με ποια έννοια? Θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Δεν μπορείς να του τα στερήσεις αυτά. Έτσι και νιώσει ότι πνίγεται, θα φύγει, πολύ απλά, δεν μένει σε σχέσεις που νιώθει ότι καταπιέζεται. Τώρα, επίσης, του αρέσουν και τα παιχνίδια εξουσίας, βασιλιάς, καταλαβαίνετε. Σε κάθε περίπτωση, στη θετική του μορφή που δεν έχω αρνητική, μια πολύ ωραία κάρτα έχω δίπλα, έτσι είναι γενναιόδωρος, έτσι έχει ωραίες ενέργειες και ποιότητες και είναι ένας πολύ ενδιαφέρον άνθρωπος για να είσαι σε σχέση. Εδώ όλα καλά. Πάμε να δούμε παρακάτω. Σε ποιον λείπεις και αν λείπεις. Μάλιστα, λοιπόν, δεν έχει εμφανιστεί κάποιος, να ξέρετε. Αυτό το μήνυμα που να του λείπετε εννοώ, αυτό το μήνυμα που έχουμε εδώ προς εσάς και είναι πάρα πολύ δυνατό, πραγματικά όμως είναι πάρα πολύ δυνατό, είναι το εξής, ότι για μία σχέση, σε μία σχέση έτσι, που πραγματικά αγαπήσατε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο και νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ όμως, αλλά πάρα πολύ, και προσπαθείτε να βρείτε ισορροπίες και τη μία στιγμή πιστεύετε ότι επιτέλους τον έκλεισα αυτό τον κύκλο, πάει στο καλό, τελειώσαμε. Εκεί είναι σαν ξαφνικά πάλι από μέσα σας, μέσα από την ψυχή σας, να ξεπηδούν πάλι αυτές οι σκέψεις, έτσι, στενάχωρες. Το τι έχετε βιώσει, την ταλαιπωρία που έχετε περάσει με αυτόν τον άνθρωπο. Και κάπως ίσως και να παρακολουθείτε, έτσι, για όσους από εσάς μπορεί να ισχύει αυτό. Έχω από ζώδια το ζώδιο του Ζυγού, το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο των Ιχθύων, εδώ. Πάμε να δούμε αρχικά και θα συνεχίσω φυσικά, εννοείται δεν τελειώσαμε εδώ. Απλώς εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα για κάποιες από εσάς. Και λέω και πάλι ότι
Αν σας ταιριάζει η ιστορία που σας λέω, θα μένετε στην ιστορία. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα γράμματα και τα ζώδια. Εντάξει. 2, 4, 6 και άλλο ένα. Λοιπόν, γιώτα. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Ήτα, ωμέγα, έψιλον, πι, βήτα, όμικρον, γιώτα. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε περαιτέρω πληροφορίες, παιδιά, αναφορικά με αυτή τη σχέση και είναι πολύ πιθανόν, δηλαδή το εκλαμβάνω αυτό ως συμπέρασμα, το βγάζω μόνη μου, ότι προφανώς αυτός είναι και ο άνθρωπος που του λείπεται, έτσι. Γιατί δεν μπορεί συνέχεια να ανοίγουμε κάρτες που να μας δηλώνουν μια κατάσταση προηγούμενη και τελειωμένη, έτσι. Αυτό το ξεκαθαρίζω. Θεωρώ ότι ήταν ένας πολύ δυνατός έρωτας, από τη δική σας την πλευρά σίγουρα και αγάπη, όχι ένας απλός έρωτας. Μια ιστορία ρίσκου όμως, ρίσκου, υψηλού κινδύνου. Ήταν αυτή η ιστορία και βεβαίως έτσι υπήρξαν πιθανότατα και κρυμμένα πράγματα και μυστικά και μπορεί ο άνθρωπος αυτός να φορούσε και μια μάσκα και μία και περισσότερες. Άλλη μία επιβεβαίωση, πολύ δυνατή επιβεβαίωση, εδώ βλέπετε τον πύργο, έτσι, γκρεμίζεται ο πύργος. Δεν έχει μείνει τίποτα και κάτω κοίτονται ο βασιλιάς και η βασίλισσα. Θέλω να σας πω με αυτό ότι αυτή η ιστορία, έτσι, δηλώνεται με πολλές κάρτες. Έχω και στην επάνω σειρά κάρτες που δηλώνουν ότι είναι μια ιστορία που έχει τελειώσει διαπαντός. Δεν ξέρω και δεν βλέπω ότι πρόκειται να δικαιωθείτε ποτέ από την άλλη πλευρά. Αλλά για να έχω τόσες πολλές κάρτες, θεωρώ ότι σίγουρα λείπετε στην άλλη πλευρά. Οκ, αυτό, μέχρι εκεί. Τώρα, έχω πολύ δυνατά μηνύματα για εσάς και χαίρομαι γιατί για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό από οτιδήποτε άλλο. Έχω αυτοκράτηρα και βασίλισσα μπαστούνι. Έχω λοιπόν την αίσθηση, μια και δεν είδαμε καλά αισθηματικά, έτσι, να δούμε μια εξέλιξη, αυτό εννοώ, μια θετική εξέλιξη, δεν είδαμε. Όμως έχω δύο πολύ δυνατές δηλώσεις για τα επαγγελματικά σας. Γιατί η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα πάντα προμηνύει μία περίοδο ευημερίας, δημιουργικότητας, παραγωγικότητας, μία περίοδο ζωής που το συναίσθημα πάει μπροστά και πίσω η λογική. Και η αλήθεια είναι ότι όταν είμαστε ενθουσιασμένοι πολύ με κάτι που συμβαίνει στην εργασία μας, έτσι, και μας τρελαινόμαστε. Δηλαδή, τουλάχιστον εγώ νιώθω πάρα πολύ μεγάλο ενθουσιασμό και πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Και η βασίλισσα μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Φυσικά και για τα ερωτικά, αλλά σας είπα, για μένα το μήνυμά σας εδώ είναι ξεκάθαρα επαγγελματικό, γιατί δηλώνει μια περίοδο έτσι, και εδώ έχουμε δημιουργικότητα, έχουμε ενθουσιασμό, έχουμε πάθος, είναι ηγέτης αυτή η βασίλισσα. Μπορεί να δηλώνει δηλαδή προαγωγή, μπορεί να δηλώνει μια υψηλή θέση, κάτι πάρα πολύ δυνατό.
πάρα πολύ δυνατό. Μας το φύλαγαν οι καρτούλες για το τέλος. Πολύ δυνατό, πολύ ευχάριστο. Ειλικρινά το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα και θέλετε, επιθυμείτε κάτι τέτοιο, έτσι. Γιατί είναι καταπληκτικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Σε ποιον λείπεις? Έχετε μία εξαιρετική κάρτα βάσης, μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί έχει μια απίστευτη δυναμική. Τώρα κάποιοι μπορεί να είστε πολύ έτσι, να σας χτύπησε ο έρωτας κεραυνοβόλα, γιατί είναι και η κάρτα του κεραυνοβόλου έρωτα. Μπορεί κάποιοι άλλοι να θέλετε να ολοκληρώσετε έναν στόχο. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, έχει πολύ υψηλές ταχύτητες, επίσης να ξέρετε, ό,τι γίνει θα γίνει γρήγορα και θα έχει πραγματικά απτό αποτέλεσμα, συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Γιατί αυτή η κάρτα δεν αφήνει περιθώριο, έτσι. Θέλει γρήγορη δράση. Λοιπόν, λύσεις φέρνει, αναπάντεχες εξελίξεις, εκπλήξεις και είναι μια πολύ θετική κάρτα. Μηνύματα, επικοινωνίες. Wow, τι ωραίο άνοιγμα, τι ωραίες κάρτες που έχετε, υπέροχες. Ανεξαρτήτως λοιπόν του ανοίγματος που κάνουμε, του θέματος εννοώ, έχω να σας μεταφέρω πολύ ωραία μηνύματα, διότι εδώ έχουμε μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, και η οποία εμφανίζεται πολλές φορές μετά από μία δύσκολη περίοδο που μπορεί να έχετε βιώσει και έρχεται να σας φέρει ισορροπία, να σας φέρει χαρά, θετική σκέψη, ευτυχία, χαμόγελα. Είναι μία εξαιρετική κάρτα. Εξαιρετική, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, πολύ ωραίες ποιότητες. Είναι μία κάρτα επιτυχίας. Φέρνει επιτυχία, φέρνει προαγωγή, φέρνει πλούτο, φέρνει καλή υγεία. Ό,τι μπορείτε να σκεφτείτε, φέρνει εγκυμοσύνη για κάποιους που μπορεί να, για κάποιες έτσι που μπορεί να το επιθυμείτε. Γέννηση παιδιού, έτσι, όλα. Ό,τι καλό επιθυμεί ο καθένας σας, εδώ έρχεται. Και να και το καινούριο ξεκίνημα, μάλιστα. Οκ, πάρα πολύ ωραίο, καινούριο ξεκίνημα εδώ, με πάθος, με ενθουσιασμό. Πάρα πολύ ωραίες οι πρώτες σας ενέργειες, καταπληκτικές είναι. Πολύ και ωραίες, πολύ δυνατές. Και ταχύτητα, παιδιά, γρήγορες εξελίξεις έχετε να περιμένετε. Εάν μέχρι τώρα η ζωή σας ήταν κάπως, νιώθατε βαρεμάρα, αυτό δεν κινείται τίποτα, να ξέρετε ότι αλλάζουν πάρα πολύ οι ρυθμοί της ζωής σας και θα αρχίσετε να τρέχετε. Και μόλις τα είπα αυτά, τσουπ, να σου τα πεντάκτηνα εμφανίστηκαν να μας βάλουν εκεί να πατήσουμε φρένο. Λοιπόν, έχω ένα ζευγάρι εδώ, πολύ ωραίο ζευγάρι, που είναι μία βασίλισσα πεντάκτηνο και ένας βασιλιάς των ράβδων. Οκ, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας πω τι γίνεται εδώ. Μία ιστορία από το παρελθόν σας, όμως, που δεν είστε αυτή τη στιγμή με αυτόν τον άνθρωπο μαζί,
ο οποίος έτσι μπορεί κάποια στιγμή να χωρίσατε γιατί δεν ξέρω, άρχισε να κάνει μια περίεργη συμπεριφορά απέναντί σας, μια απάθεια, μια αδιαφορία, περίεργα πράγματα τέλος πάντων. Τώρα σκέφτεται, του λείπετε ή της λείπετε, αλλά εγώ βλέπω ότι τουλάχιστον κάποιοι από εσάς κάτι καινούριο έχει έρθει στη ζωή σας και μ' αρέσει γιατί είναι βασιλιάς και βασίλισσα. Και δίπλα έχουμε και τη δύναμη. Έχω το ζώδιο του εγώ καιρο, το ζώδιο του Λέοντα και το ζώδιο του Λέοντα. 2 φορές, παιδιά, το ζώδιο του Λέοντα. Και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Για να δούμε και γραμματάκια και θα συνεχίσουμε φυσικά εννοείται. Να δούμε τι γίνεται εδώ. Λέω και στο δικό σας άνοιγμα ότι εάν σας ταιριάζει η ιστορία που σας λέω, μένετε στην ιστορία. Δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα αρχικά ή τα ζώδια. 3, 6 και 1, 7. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Σίγμα, λάμδα, ρο, δέιτα, ύψιλον και φι. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ, τι εξελίξεις έχουμε. Μάλλον θέλω μισό λεπτό, θέλω κάτι διευκρινήσεις πριν περάσω στη κυρία Λένορμαν. Αυτό αφορά το παρελθόν, ναι ή όχι. Κοίτα που δεν μας απαντάει η κάρτα. Φοβερό. Κάποιες φορές δεν θέλουν να απαντήσουν. Εντάξει, προς το όχι βέβαια πάει. Η αλήθεια είναι. Για να ρωτήσουμε εδώ αν είναι κάτι καινούριο. Εδώ το ζευγάρι με τους βασιλιάδες που έχουμε. Ναι. Ξεκάθαρα είναι κάτι καινούριο. Μπήκε και ο υπότης μπαστούνι στο κάδρο μας. Οκ. Λοιπόν, οπότε πήραμε τις απαντήσεις. Εγώ δηλαδή, για να μπορέσω έτσι να δώσω μια καλύτερη κατεύθυνση. Λοιπόν, το σενάριο αλλάζει με τις διευκρινήσεις που πήραμε. Οκ. Με κάποιον άνθρωπο λοιπόν, που σε ένα βαθμό αλλάζει. Που στο παρελθόν ήσασταν σε σχέση και κάπως εκεί χάλασε, μπορεί να παρατηρούσατε κάποια έτσι ψυχρότητα, κάποια διαφορία, κάποια απάθεια κλπ. Ξαφνικά κάπως πώς, και μάλιστα ήταν και μη ισορροπημένη σχέση, εσείς δίνατε πολύ περισσότερα, ξαφνικά παιδιά είναι σαν να παίρνει φωτιά αυτός ο άνθρωπος, έτσι, κυριολεκτικά, γιατί έχω 3 κάρτες. Οι οποίες υπενήσονται ζώδια της φωτιάς και έχουν, οι 2 τουλάχιστον έχουν ταχύτητα και εξελίξεις. Ορίστε, άμα σας λέω εδώ δεν το γλιτώνετε με τίποτα. Δεν ξέρω τι αλλάζει, μάλιστα, και υπάρχει και γυναίκα ανάμεσά σας παιδιά, μάλιστα. Και υπάρχει και, δεν ξέρω αν αυτή η γυναίκα είναι άρρωστη. Δεν είναι καλά. Τώρα, μπορεί να μην είναι ερωτικό, έτσι, μπορεί να είναι μητέρα. Δεν είναι πάντα κατά ανάγκη όλα ερωτικά. Μπορεί να είναι μητέρα και ευχόμαστε ολόψυχα να γίνει καλά η γυναίκα. Και άλλη βασίλισσα, παιδιά, ένας χαμός γίνεται στο δικό σας άνοιγμα και το ζώδιο του κρυού. Παράλληλη σχέση, παιδιά, έχω έτονα εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, ξεκάθαρο στον άνθρωπο που λείπεται, εδώ έχουμε να κάνουμε με παράλληλη σχέση, έτσι, γιατί έχω 2 κάρτες που μου το επιβεβαιώνουν. Εγώ αυτό που βλέπω ως εξέλιξη, έτσι, γιατί υπάρχει και το ηθικό δίλημμα και το ανοίγονται 2 δρόμοι μπροστά μου και ποιον δρόμο να διαλέξω, γιατί δεν μπορώ να συνδυάσω αυτούς τους 2 δρόμους, δεν συνδυάζονται.
Όμως βλέπω ότι με κάποιον τρόπο θα έχετε επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θα έχετε ακριβώς, όχι επανασύνδεση, έτσι, δεν βλέπω κάτι ερωτικό. Βλέπω όμως αποκατάσταση σχέσης, δηλαδή αν έχετε ανταλλάξει λόγια, εάν έχετε πει διάφορα μεταξύ σας κλπ, που το θεωρώ και πολύ λογικό να έχουν υποθεί λόγια, φαίνεται εδώ ότι θα έρθει μία ισορροπία μεταξύ σας, μία ηρεμία, μία ανακοχή, να το πούμε και έτσι. Μία ανακοχή και κάπως έτσι θα νιώσετε, θα σας ανακουφίσει αυτό με έναν τρόπο και είναι και πολύ λογικό, εντάξει, με έναν άνθρωπο που έχετε ζήσει κάτι, που έχετε συναισθήματα, που έχετε αγαπηθεί, εντάξει, το καταλαβαίνω ότι είναι πιο όμορφο να διατηρούμε μία σχέση αξιοπρεπή τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, πολιτισμένη σχέση. Και αυτό βλέπω ότι θα γίνει εδώ, έτσι, γιατί έχω την αίσθηση ότι πραγματικά λείπεται σε αυτόν τον άνθρωπο και δεν του αρέσει το είδος της σχέσης έτσι όπως έχει γίνει, ας πούμε. Αυτό το ότι δεν μιλάτε, ότι έχετε θυμό ένας προς τον άλλον. Και φαίνεται ότι αυτό θα αποκατασταθεί. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.